Λοιπόν, συνεχίζουμε με αυτήν, επειδή το περιβάλλεται εις το βιβλίο της Σοφίας Σιράκ, στο 35ο κεφάλαιο, που είδαμε σε αυτό το κεφάλαιο ότι ναι, μεν, να κάνεις τις προσφορές σου εις τον Θεό, αλλά με την προϋπόθεση ότι το προϊόν δεν θα είναι από αληθείες. Δηλαδή, δεν θα κάνεις αληθείες, κλοπές ή ό,τι άλλο, βιαιοπραγίες κλπ. Να αποκτήσεις χρήματα για να τα προσφέρεις στην Εκκλησία. Δηλαδή, να τα προσφέρεις στον Θεό. Αυτό ο Θεός το απολύθηκε. Και μέσα από την εξέλιξη του Ισραήλ, είδαμε ότι δεν είναι λίγοι εκείνοι οι οποίοι πολλά τους εκβιάζουν τα πράγματα. Και έτσι ούτε των εκβιαστών τα αφιερώματα είναι δεκτά. Εδώ ο Ιερός Συγγραφέας μας λέει ότι ο Θεός θα ταπεινώσει εκείνους οι οποίοι υπερηφάνους γίνονται. Όχι μόνο λοιπόν δεν θα δεχτεί την προσφορά τους, αλλά και αυτή η ίδια η προσφορά γίνεται εις αυτούς μία κατά. Και βρισκόμαστε στο 20ο χωρίο. Έως αν συντρίψει ως φύν ανελεημόνων και της έθνηση ανταποδώσει εκδίκηση. Και η απόδοση του χωρίου μέχρι τότε συντρίψει την ως φύν, τη μέση δηλαδή, των ασπράγνων αυτών ανθρώπων και τους ασεβείς εθνικούς τιμωρήσει. Βλέπουμε εδώ ότι ο σοφός Ιράκ επεκτείνει την περίπτωση των αδικούντων, όπως ήσαν οι κατακτητές της Παλαιστίνης και διατηρούσαν την παρουσία τους εις τον λαό του Ισραήλ. Τους αποκαλεί ανελεήμονας. Και τούτο, διότι σαν πηγαίνει σε ξένη πατρίδα, θα κάνεις τι. Ένας ο οποίος επιτίθεται, ο λεγόμενος επιθετικός πόλεμος, για να καταλάβει μια γειτονική χώρα, αυτός είναι στο έπακρον άγγλος. Ένας τέτοιος λαός, αν θα ήθελε να προσφέρει τον Θεό τις θυσίες του, αυτές δεν θα ήταν δυνατόν να γίνουν τέτοιες. Πάντοτε λίγο ή πολύ, οι αρικούντες είναι, αγαπητοί μου, ανελεήμονες, διότι αν είχαν το αίσθημα του ελέους, δεν θα προέβαιναν στο να αδικούν. Περιπίν από ένα στρατό κατοχής, μέχρι το δάνειο που σου έδωσε μία τράπεζα. Έχω ακούσει πολλές ιστορίες γύρω από τον εκβιασμό, όταν το κάνουμε, δεν θα γινόταν αλλιώτικα. Εκ μέρους μιας τραπέζης για να πληρώσει το χρέος. Πήγες, δανειστήκες, δεν έχεις τώρα βέβαια να πληρώσεις το χρέος σου. Θα σου ασκηθεί, θα σου πάρουν το σπίτι, θα σου πάρουν το χωράφι, θα γνωρίζετε αυτά. Και μάλιστα εκεί δεν συγχωρεί τίποτα, δεν εσείς κανείς έλεγε. Σας παρακαλώ, δεν υπάρχει τέτοιο θέμα. Ο άλλος έχει τα συμφέροντά σου. Μια τράπεζα θα συμφέροντά σας. Δεν μπορεί να χαρίζετε, γιατί αν χαρίζετε, δεν θα μπορούσε και να λυθίσετε. Με την ευκαιρία, αποφεύγετε αγαπητοί μου να λυθίσετε. Και από ιδιώτες που έχουν υψηλών τόρτων, αλλά και από τράπεζες, μπορεί να έχουν χαμηλών τόρτων, αλλά κάποια μέρα κάπου τα πράγματα δεν θα πάνε. Δεν ξέρω, θα έλεγε κανένας, βεβαίω, πολλές φορές ανάγκη να τελειώσουμε το σπίτι μας, κάτι μια δουλειά να κάνουμε κλπ. Δεν ξέρω πώς, αλλά αποφεύγετε όσο τούτο είναι δυνατόν να τα γυρίσετε. Βέβαια, το δάνειο σας έχω πει, πες το λέγαμε, θυμάμαι καλά, το δάνειο είναι μια μορφή ελεημοσύνης. Με τον όρο ότι δεν θα πάρεις τόπον καθόλου τίποτα. Ο Κύριος δεν είπε «Θα
δεν είναι τη σημασία που έχουμε σήμερα στη λέξη, θα πει ελπίζω από. Και αυτό δεν είναι τίποτα άλλο παρά ο τόπος. Δηλαδή, θα τα γνωρίζετε, δεν θα πάρετε τόπο και δεν είστε διατεθειμένοι να χάσετε και θα το πάρετε. Με αυτή την έννοια. Διότι αλλιώτικα τα πράγματα δεν θα είναι ηθικώς καλά, ηθικώς καλά για εσάς. Λοιπόν, να ελπίζετε, να πει, μηδέν απελπίζοντες. Ναι. Αλλά ξαναγυρίζω στο θέμα μου, το έλεος και η αγάπη εκείνων που αδικούν δεν είναι δυνατόν να υπάρχουν. Σε αυτούς λέγει ο στίχος που διαβάσαμε, συντρίψει ως φύν ανελεεί μόνο. Δηλαδή, εκείνοι οι οποίοι είναι ανελεήμονες, άφλαγοι, ζητούν εκείνο που θέλουν να ζητήσουν, αυτού λέει ο Κύριος θα τους συντρίψει. Είναι μια ωραία εικόνα των υπερηφάνων και εκβιαστών ανθρώπων. Όταν ο Κύριος συντρίβει τη σπονδυλική στήλη, τι παθαίνεις. Πέφτει κάτω, δηλαδή χαπιόρκα. Δηλαδή με τα λόγια του συντρίβει την υπερηφάνεια. Ωστόσο, ο Κύριος θα δώσει την εκδίκηση του καταπιεζομένου λαού του, όπως και του καταπιεζομένου ανθρώπου. Μετά την παραγωγή του αδίκου Χριστού, ενθυμίστε, που λέει ο Κύριος τα εξής, ο δε Θεός που μη ποιήσει την εκδίκηση των εκλεκτών αυτού των βοόντων προς αυτόν ημέρας και νυχτός και μακροθυμών επ' αυτής. Λέει, δεν θα δώσει, λέει, την εκδίκηση σε εκείνους που αδικούνται και τον παρακαλούν μέρα νύχτα. Εκεί θυμόσαστε που είναι ο άνθρωπος Κρήτης που δεν έλεγε το δίκιο σε εκείνη τη χείρα γυναίκα. Και τι είπε, θέλω να την ξεφορτωθώ. Θα τη δώσω το δίκιο της μόνο και μόνο για να είναι ενοχλή. Γίνεται πως σκέφτεται ο άνθρωπος Κρήτης. Πόσο περισσότερο λοιπόν ο Θεός θα δώσει πράγματι το δίκιο σε εκείνους οι οποίοι το στερούνται. Και λέει ο Κύριος, λέω ημί, ότι ποιήσει την εκδίκηση αυτών εντάξει. Σας προκρόνω. Θα πάρει το μέρος του αδικημένου και θα δώσει την εκδίκηση. Βέβαια, αυτή η βεβαίωση του Κυρίου έχει πρωτίστως ένα εσχατολογικό χαρακτήρα. Ένας ομιλητής του Λόγου του Θεού δεν μπορεί παρά να μην φεύγει από τον εσχατολογικό χαρακτήρα των πραγμάτων. Δηλαδή, εν καταπίσεως, οι άνθρωποι αυτοί θα δώσουν λόγο στον Θεό. Θα μου πείτε, τι να το κάνω τότε. Εγώ τώρα το κάνω. Εγώ τώρα το θέλω. Σύμφωνοι και όσο σας είπα, μπορεί να μιλάει κανείς όπως θέλει, αλλά ένας ομιλητής του Λόγου του Θεού δεν μπορεί να μιλάει την υπόψη. Την εσχατολογία δεν είναι δυνατόν. Θα μου πείτε, τότε δεν περιμένουμε πια την προτεστημένη ζωή. Τότε θα κερδίσει την βασιλεία του Θεού με την υπομονή σου, ως αδικούμενο. Αυτό είναι λίγο. Οι λίγοι χριστιανοί αδικήθηκαν στον παρόντα κόσμο. Μάλιστα, βλέπουμε τους μάρτυρες που αλλάξαν τη ζωή τους. Δεν είναι η υψίστη αδικία αυτή. Τι πρέπει τώρα να γίνει, ο ποιμάς θα λέγουμε κύριε πότε θα εκδικάσει την υπόθεσή μας για να πάρουμε δίκιο, τη ζωή που χάσαμε. Ο Κύριος είπε, σας βεβαιώνω, ούτε μία τρίχα από την κεφαλή σας δεν θα χρειαστεί. Δηλαδή θα αποδοθεί η δικαιοσύνη. Αλλά τότε θα μου λέγατε, τι να τα κάνω αυτά, μα δεν κυριωσόμαστε και τίποτα. Τότε θα κερδίσουμε
τις εθνικές μεταφορές οι οποίες πάνε. Ένα ιδρυτικό κράτος μας αρπάζει συγκεκριμένα, μας αρπάζει να ζει. Α, πάρτε παράδειγμα την Κύπρο και τα λοιπά. Όπως δεν έχει το πράγμα, όλα βέβαια θα τα διεκδικήσουμε, αλλά εάν δεν μπορούμε, πέστε μου, τι πρέπει να κάνουμε. Πάντως, ο αληθινός χριστιανός βλέπει πάντοτε στο τέλος της ιστορίας. Μπορεί να αποδοθεί η δικαιοσύνη στην Κύπρο. Ο Θεός ξέρει γιατί τα πράγματα είναι έτσι, πιθανώς, όλα πιθανώς. Να είναι στην μεταγωγία του Θεού. Όπως ακριβώς ο ίδιος ο λαός, ο ίδιος ο Θεός παραδίδει τον λαό του σε ειδικές μεταφορίες. Άλλωστε η συνεχμαρουσία του Βορείου Βασιλείου από τους Ασσυρίους, άλλωστε του Βορείου Βασιλείου από τους Βαβυλωνίους, άλλωστε τούτερ, άλλωστε εκείνο. Όπως δεν έχει το πράγμα, το θέμα είναι ότι αυτά μπορούμε να τα βλέπουμε, μπορούν να αποκατασταθούν, μπορεί να μην αποκατασταθούν. Ο σωστός πνευματικός άνθρωπος πάντοτε βλέπει εις το τέλος της ιστορίας. Αλληλούια. Αλληλούια. Πώς είναι. Τι να κάνουμε. Θα πάμε να τον πυροβολήσουμε, να τον σκοτώσουμε, να τον αντιπαλώσουμε γιατί μας αδικεί ο Θεός ο Κυριάκος. Και προχωρώ, αγαπητοί μου, εις τον επόμενο στίχο, τον 21ο. Έως εξάρι πλήθος υφιστών και σκύπτρα αντίκων συντρίψη. Ο Κύριος λέει θα κάψει τις σοφίες, δηλαδή θα τους υπερηφάνους, θα τους συντρίψει. Και η συνέχεια είναι μέχρι ότου καταστρέψει ο Κύριος πάντα πλήθος υπερηφάνων ανθρώπων και υφιστών και συντρίψει σκύπτα αντίκων βασιλέων. Ξέρετε πώς βασιλεί στην ιστορία την εκεί οι οποίοι κυριολεκτικά έξαρναν τον λαό. Κυριολεκτικά έξαρναν τον λαό. Και δίκουσε φυσικά τον λαό. Και εδώ μας λέει ότι όλοι αυτοί θα πληρώσουν, θα τιμωρηθούν οπωσδήποτε. Αλλά θα προχωρήσουμε. Εδώ πρόκειται γενικεύεται το θέμα, δεν είναι μόνο για ένα άτομο, αλλά είναι και για ένα λαό από όλου. Θυμηθείτε τον Ναμφέ στο Βόρειο Βασίλειο που ο Αχά, ο βασιλιάς του Βορείου Βασιλείου σε ένα λέγον, ήθελε να του πάρει το αμπέλι, να το ενώσει με το δικό του αμπέλι και να το κάνει με ένα άλλο αμπέλι. Του λέει, πόσο μου το πουλάς, λέει ο βασιλιάς του Ναμφέ. Του λέει, δεν μπορώ να σου το πουλήσω, είναι προβολικό. Και μου αποφερέπεται να το πουλήσω, πράγματι, ο νόμος απειλούμε να πουλήσει κανείς το έδαφος που είχε. Αυτό απέβλεπε κάπου ο νόμος αυτός, αλλά και πολύ περισσότερο αν ο αγοραστής ήταν από άλλη φυλή. Δεν μπορώ να σου το δώσω αυτά. Και τότε η φοβερή εκείνη η Εζάβε, η πονηρά εκείνη η γυναίκα, η οποία ήταν σιροφυλίτησα. Έφτασε να φορτιώσει, λέει, στον βασιλιά. Θα βάλω εδώ μερικούς τους αυτομάρτυρες, θα πούμε ότι τον άκουσα να βλάσκημα. Θα λιθοβοληθεί αυτός στη διάθεση της βασιλείας του και θα πάρεις εσύ το πράγμα. Τον λέει, ωραίο να είναι πολύ. Όσα τελειώνουν σε κάθε εποχή θα τελειώνουν και να λέει ο Θεός, τι έγινε έτσι. Και ήρθε ακάθεκτος ο προφήτης Ηλίας να πει στον Κύσολο σκιάτη στη μητέρα του τι τιμωρία του περιμένει. Είναι φοβερό. Πάντως πολλοί είναι κατά οδήποτε τρόπο οι αδικούντες επί της γης. Θα μας έρθει να αντιληφθούμε και υπάρχουν πολλές
μορφές της γης. Εδώ ένας το κράτης έλεγε, που δεν ήταν εκκλησμένο, έχει σε 5 ώρες προ Χριστού, ότι είναι προτιμότερο λέει να αντιληφθείς παρά να αντιληφθείς. Πόσο περισσότερο να το λέγαμε εμείς ως χριστιανοί. Μα προτίμησε να αντιληφθείς, να αντιληφθείς παρά να αντιληφθείς. Πάντως για όλους επιφυλάσσει ο Κύριος τιμωρία. Μακροθυμή βέβαια για τη σωτηρία όλων. Γι' αυτό δεν έπρεπε να μπαίνει αμέσως, μα και μην το ξαναλέγω. Όμως κάποτε ή τώρα στη γη ή στα έσχατα, στη γενική κρίση, ο Κύριος θα αποκαταστήσει τη δικαιοσύνη. Μην ξεχνούμε ότι η αγάπη του Θεού ασκείται έως το τέλος της ιστορίας. Μετά το τέλος της ιστορίας θα επικρατεί η δικαιοσύνη. Διότι μπορεί κάποιος να πει ότι η δικαιοσύνη με την αγάπη δεν ταιριάζουν. Κι όμως και η αγάπη και η δικαιοσύνη, είναι εις τον Θεό θέσεις υπερτέλειες. Πώς μπορούν λοιπόν αυτές να συμβάλλουν, όπως σας εξήγησα. Σε αυτή την πρώτη περίοδο, να μιλήσω σαν χριστιανός από την πρώτη έως την δευτέρα παρουσία του Χριστού, επικρατεί η μακροθυμία του Χριστού και η αγάπη. Γιατί ο Θεός πάντα έχει σωθεί και σε επίγνωση αληθείας ζωή. Όχι ότι δεν φέρει πουθενά η δικαιοσύνη του, όχι. Αλλά επικρατεί η αγάπη. Μετά το τέλος της ιστορίας δεν θα επικρατεί η αγάπη πλέον, αλλά θα επικρατεί μόνο η δικαιοσύνη. Γι' αυτό θα πει, ελάτε εσείς στην βασιλεία μου, πηγαίνετε εσείς στη σημειονία αλλά δεν έρχεται, μας λέει το Χωρίο, για να εξάγει πλήθος ή Χριστόν. Εξέρω, σηκώνω, πρέπει, απολετοιμάζω. Και οι Χριστέ είναι εκείνοι που ανοιχούν τώρα αυτόν τον ίδιο τον Θεό. Βλέπετε, αγαπητοί μου, από το καιρό που ήρθε ο Κύριος Ιησούς Χριστός, μέχρι τώρα έχουν περάσει 2000 χρόνια. Μάλιστα με την ευκαιρία παρενθετικά το λέγω αυτό, αύριο που είναι τη μέσο πεντηκοστή. Είναι δεσποτική εορτή. Ξέρετε γιατί. Διότι αναφέρεται εις τον Θεό λόγο με την απολυμία της διενυπόστατος σοφία του Θεού. Και είναι γνωστό ότι χτίστηκαν όταν έγινε το Βυζαντινό κράτος, χτίστηκε ο ναός της του Θεού Σοφίας και στην Κωνσταντινούπολη, που δεν είναι τίποτε άλλο παρά προσημή του ενανθρωπίσαντος Θεού λόγου. Όταν λέμε ενυπόστατος, ενυπόστατος από την προσωπική, ότι είναι πρόσωπο, δεν είναι αφηρημένη ιδέα, όταν επιτρόπισε, έρχονται τον Ιησού Χριστό. Έτσι λοιπόν, η ενυπόστατος σοφία του Θεού ή ο λόγος του Θεού ή ο Ιησούς Χριστός είναι ονόματα ενός και του αυτού προσώπου. Και ετοιμάζω έτσι ο Ιησούς Χριστός ως ενυπόστατος σοφία του Θεού. Και γιώσασα τη μέσο περίπτωση ή όπου υπάρχει ναός σχετικός με την ενυπόστατο σοφία του Θεού. Αύριο άγεται η εορτή, γι' αυτό και είναι δεσποτική η εορτή. Είναι πολλά, δεν θα πω περισσότερο, είναι μικρή παρένθεση. Πάντως, είδατε πως υβρίεται ο Ιησούς Χριστός από τις ιδέες χρησιές που ακούμε πολλές φορές στους δρόμους, στις αγορές και δεν ξέρω πού αλλού, μέχρι σε αυτόν τον ανέσχυντο τύπο που λέγεται τα Ανδρουλάκης. Ανέσχυντος.
Δεν μου λέτε, θα βρίζατε εσείς τον Μωάμεν. Θα βρίζατε εσύ ή θα βρίζατε εμείς τον Μωάμεν. Μπορεί να είναι σε μια πλάνη οι λαοί που πιστεύουν σε αυτούς, αλλά δεν τους βρίζουν. Σεβόμαστε εκείνο που άλλος ομοίως προσκυνάει και πιστεύει. Γιατί δεν συμβρίζεις εκείνο που οι άλλοι πιστεύουν. Εδώ είναι το. Δηλαδή έχεις το δικαίωμα εσύ, έχεις το δικαίωμα εσύ, να βρίσκεις. Σου το δώσω το δικαίωμα. Δικαίωμα μπορείς να έχεις μόνο όταν δεν ενοχλείς τον άλλον. Τον ενοχλείς τον άλλον, δεν έχεις δικαίωμα. Μπορείς να συνεχίσεις δύο τα μεσάνυχτα στο σπίτι σου και να βάλεις τη διαφορά στο ραδιόφωνο, γιατί έτσι σου ήρθε. Μα η γειτονιά κοιμάται. Μπορεί να επικαλεστείς την ελευθερία σου, να προσβάλλεις και παραβιάσεις την ελευθερία των άλλων, τα δικαιώματα των άλλων. Πώς λοιπόν εσύ βρίσκεις όλους αυτούς τα αγαπητοί μου και τις μαζέψεις του Θεού σου μέσα, εάν δεν φτάσουν βέβαια να μεταβλήσουν και το επόμενο. Και τι λέει η Ήπειρο προκειμένως, η μείωση της δόξης του Θεού. Και μην νομίζετε, είπα ένα όνομα, μην νομίζετε όταν και εμείς, χωρίς να το καταλαβαίνουμε, φτάνουμε στο όνομα την αξία, τη δόξα του Θεού. Όταν πούμε, ποιο να μπορεί το προλάβει ο Θεός να κοιτάξει. Δίνουν ανθρώπινες ιδιότητες. Ο άνθρωπος δεν προλαβαίνει τα πάντα, μα ο Θεός είναι Θεός. Είναι παρακουφαρό, τους πάντα βλέπει. Τα πάντα μπορεί και όταν λέμε ποιο να μπορεί να κοιτάξει ο Θεός, τι κάνουμε, μειώνουμε εκείνο που είναι. Ή όταν λέμε ο Θεός είναι άδικος, προσθέτουμε μια ιδιότητα την οποία ο Θεός δεν έχει. Μήπως και εμείς δεν είναι τα βλάσφημοι και οι χριστιανοί. Μην πάμε λοιπόν σε κάποιους άλλους που γράφουν υπηρεστικά πράγματα, βιβλία κτλ. Όλοι μας λίγο ή πολύ έχουμε μειώσει και μειώνουμε τη δόξα του Θεού. Ας το προσθέσουμε, το προσθέσουμε πάρα πολύ. Όλοι λοιπόν αυτοί θα βρουν βεβαίως κατά τη δικαιοσύνη την απάντηση, την τιμωρία, ξαναλέω, εφόσον δεν με φυτώνει, δεν με παραδείγουν. Όταν διαβάζουμε τα 12 Ευαγγελία του Μακηγημένου, ξέρετε, αισθάνομαι μια πολύ συνείδηση, δηλαδή να θέλουμε να κλάψουμε. Ξέρετε, σε ποιο σημείο, όταν λέμε εκείνο τον στίχο, οι ψάλτες ξέρουν αυτό το στίχο, δόξα τη μακροθυμία σου, Κύριε. Εμείς σου επιφέρουμε τόσα και τόσα, και εσύ μακροθυμία. Αυτό άκρη καιρού. Θα πέσει βαρύ το χέρι του Θεού σε όλους εκείνους οι οποίοι καθιερωμένοι τρόπο υφίζουν τον Θεό. Λοιπόν, θα μπορούμε στον επόμενο στίχο, το 24. Έως ανταποδώ ανθρώπου κατά τις πράξεις του και τα έργα των ανθρώπων κατά τα ενθυμήματα αυτών. Η απόδοση. Μέχρι στον του ανταποδώσει ο Κύριος, βραβεύσει ή τιμωρήσει τους ανθρώπους, ανάλογα με τις πράξεις του, αλλά και ανάλογα με τους λογισμούς και επιθυμίες του. Προσέξτε, κατά τις ενθυμίσεις. Ο Κύριος θα κρίνει. Θα κρίνει όχι μόνο τα έργα των ανθρώπων, αλλά και τους λογισμούς και τις προθέσεις του. Είναι πολλοί οι οποίοι μπορούν να αφήνουν ελεύθερη τη φαντασία τους και την επιθυμία τους να κινείται έτσι όπως να κινείται, λέγοντας, μα εγώ δεν κάνω πράξη, ποιο να δείξα, ποιο να δείξει. Τι είπε ο Χριστός. Η μυθή είναι μάθημα. Αλλά και πάσο βλέπω γυναίκα εις το επιθυμίσε. Ήδη δεν υπήρχε στην δικασία του. Εδώ τι έχουμε.
έχουμε τα ενθυμήματα, τις επιθυμίες, τις σκέψεις, τους λογισμούς και τα λοιπά. Και βέβαια ο Κύριος, που είχε ένα εισθεκτός ομιλία, δεν ομιλεί μόνο για μία πράξη, αλλά προχωρεί, αγαπητοί μου, και η στηρίζα μιας πράξης. Και η ρίζα μιας πράξης είναι οι λογισμοί και οι επιθυμίες. Ακούσατε λέει που υπόθηκε ο φωνές. Εγώ λέγω αδημόσιοι οι διαμαρτάνες, οι ομιχές, οι διαεπιθυμίες μόνο με τα μάτια σου, οι διαλύτερες, το καθεξής. Βλέπετε και κατεβαίνει πολύ βαθιά εις το κίνητρο της πράξεως, της αμαρτίας. Γι' αυτό έχει πάρα πάρα πολύ σημασία. Ώστε λοιπόν να το ξέρουμε, δεν θα κρίνει μόνο ο Κύριος τις πράξεις μας, αλλά και τις επιθυμίες μας, αλλά και τις προαιρέσεις μας. Όλα αυτά θα τα κρίνει ο Κύριος, γι' αυτό πρέπει, ως παντογνώστης που είναι, να προσέχουμε πάρα πολύ. Είστε μια πολύ σκέψη, να την διώξουμε αμέσως. Και να εντυπωθούμε ότι και οι ενθυμίσεις θα κρυθούν για αυτές. Και προχωρούμε αγαπητοί μου, εις τον επόμενο σύνολο των 23ων. Λέει, έως κρίνει την κρίση του λαού αυτού και εφρανεί αυτούς εν το ελέη αυτού. Τι διαπόρρωση. Μέχρις ότου θα κρίνει και θα αποδώσει τη δικαιοσύνη και θα υπερασπίσει το λαό του και θα χαροποιήσει τους εκλεκτούς του λαού του με το έργο του. Ο Ιησούς είχε αφέψει εδώ, αγαπητοί, βλέπουμε ότι ξεπερνά τις ατομικές περιπτώσεις, ότι πολύ κανείς να αντικείται η όρθη. Και βλέπει μπροστά του αυτόν τον λαό του Ισραήλ με τις εθνικές του περιπτώσεις. Κάπου λέει η Γραφή ότι θα στείλω σε εσάς, λέει ο Θεός, τιμωρούς τους Βαβυλωνίους. Μάλιστα, πολύ να πει όνομα, η προειδοποίηση ήταν διαμέσου του Μωυσέως, δηλαδή βρισκόμεθα στον 15ο αιώνα πρώτης του. Και οι Βαβυλώνοι υπερφόρειον λόγια. Οι Βαβυλώνοι έδωσαν τον 6ο αιώνα. Δηλαδή τόσα χρόνια ειδοποιήθηκαν, εάν δεν τηρήσουν τις εντολές του Θεού, θα σας στείλω λέει τιμωρούς. Μετά αναφέρεται στους Βαβυλωνίους. Μετά όμως, λέει το εξής ο Θεός, θα ελεήσω εσάς, γιατί επαρκώς τιμωρηθήκατε, αυτούς δε θα τους τιμωρήσω για την σκληρότητά τους και όσες αδικίες προκάλεσαν σε εσάς. Ίσως να τιμωρηθούν και αμετάκλητα και παντοτινά. Και πραγματικά, επειδή τυπικό παράδειγμα είναι το εξής. Ο Ισραήλ υπάρχει μέχρι σήμερα. Παρά τις περιπέτειες που είχε τις ιστορικές, όχι όμως και οι Βαβυλώνοι. Οι Βαβυλώνοι δεν υπάρχουν. Δηλαδή δεν υπάρχει κάποιο που λέει η βαβυλωνιακή συνείδηση. Έγιναν άγγλαοι κλπ. Πέραν όμως του Ισραήλ ως εθνότης είναι και ο νέος Ισραήλ, οι χριστιανοί. Σκεφτείτε τα μαρτύρια των χριστιανών μέσα στους αιώνες. Όχι βεβαίως για να τιμωρήσουν. Αλλά γιατί ήταν η ανάγκη οι χριστιανοί να ομολογούν τον Χριστό. Και η ομολογία τους αυτή τους έφτανε, τους οδηγούσε μέχρι το μαρτύριο. Έτσι έχουμε 11 με 13 εκατομμύρια μάρτυρες κατά υπολογισμούς μόνο τους τρεις πρώτους αιώνες.
σημειώσετε ότι το μαρτύριο αρχιδιοκτήτων των χριστιανών δεν σταμάτησε. Μπορεί να σταματάει σε έναν τόπο, συνεχίζεται όμως σε έναν άλλον τόπο. Σήμερα εδώ να έχουμε ειρήνη ως χριστιανοί, αύριο όμως θα έχουμε έναν διωγμό. Κανείς δεν γνωρίζει τι θα γίνει αύριο με τους χριστιανούς. Όχι για να μας συμμορήσει ο Θεός. Κάπου και που έχουμε και την περίπτωση, όχι δεν καταλαβαίνουμε. Αλλά για να υπάρξει η απόδοση της ομολογίας όταν φτάνουν βαριές σύννεφα ασθενείς και υπάρχει και ο Θεός ξέρει αύριο πόσους άνθρωπους και λίγους μάρτυρες μπορούμε να έχουμε. Μάλιστα με αυτή την παγκοσμιοποίηση φώναζε σίγουρη γι' αυτό. Ό,τι χειρότερο μπορείτε να περιμένετε με την παγκοσμιοποίηση. Και μάλιστα δείγματα, βεβαίως δείγματα, έχουμε από τώρα. Ή μήπως δεν τα έχετε αντιληφθεί τα δείγματα αυτά. Υπάρχουν δείγματα. Και λέμε αυτό, μάλιστα, αύριο τι θα γίνει. Τι διωγμός θα μπορεί να υπάρχει εναντίον των χριστιανών, να μην μπορεί να προφέρει το όνομα καν Χριστός. Λοιπόν, μη συγκεκριμένοι. Σε κάθε εποχή πάντοτε έχουμε αυτούς τους διωγμούς. Όλοι αυτοί τι είναι, οι αδικούντες, αδικούν τον λαό των χριστιανών, αλλά θα τιμωρηθούν όμως αιωνίως. Ναι, η μεγάλη πόρνη, η οποία επόμενεψε άπασα την οικουμένη. Το πείτε πώς γίνεται αυτό. Είναι ένας λαός. Εδώ και 20 χρόνια, όταν κάναμε ένα αγαπητή μου την ερμηνεία της Αποκαλύψεως, σας είχα πει, δεν είναι τολμηρό. Και μάλιστα πολύ περισσότερο τώρα, και τώρα το καταλαβαίνω ακόμη και αλλιώς τη διαράξη. Είναι η Αμερική, οι Ηνωμένες Πολιτείες. Δεν κόμισε κανένα να το πούμε. Ναι, οι Ηνωμένες Πολιτείες. Διότι είναι η μεγάλη πόλη κατά την Αποκάλυψη που κάθεται στη γράφη του θρύλου. Είναι δυνατόν να κάθεσαι πάνω στη γράφη του θρύλου του διαφόρου και του αντικρίστου και να είσαι ο σπουδαίος άνθρωπος, η σπουδαία χώρα. Όταν λέγει με τις πορείες της, ξέρετε τι είναι οι πορείες. Είναι η κουλτούρα η Αμερικάνικη που έχει φτάσει σε όλα τα σημεία της γης. Παντού η κουλτούρα η Αμερικάνικη. Και βλέπετε οι άνθρωποι όλοι φεύγουν και φεύγουν από πού να αρχίσουν. Από τον τρόπο που ζουν, από τον τρόπο που σκέφτονται ή από το Hollywood ή που πώς. Και εκπορνεύουν όλους τους λαούς της γης. Θυμάμαι μια αφήσα το 50 χώρα πίσω. Κάπου που έδειχνε κάτι Αφρικανούς που κοιτάζουν κάποιες φωτογραφίες ενός κινηματογραφικού έργου. Να πως και μάλιστα το Χόλιγουντ, να πως εκπορνεύονται οι λαοί με όλη αυτή την κρίση του πολιτισμού που έχουν αυτός ο λαός. Ναι. Γενικά είναι ο δυτικός πολιτισμός. Αν το θέλει. Να μην βγάλω και στους Ευρωπαίους. Να μην τους βγάλω, να τους ξεχωρίσω. Κατά δυστυχία μας. Ας γίνεται. Το θέμα είναι ότι όλοι αυτοί που αιμαρτύρησαν για το όνομα του Χριστού υπέρ της πίστεώς των βεβαίως θα αποκατασταθούν στην Βασιλεία του Θεού. Είναι εκείνο που σας είπα προηγουμένως. Κύριε λέει πότε θα εκδηθεί στον θάνατό της και τους δόθηκε λέει η Αποκάλυψη λευκός χιτών. Του δόθηκε και ένα κλαδί μύτης και τους υπόθηκε. Περιμένετε λίγο ακόμα. Ακούστε, εκείνο το λίγο σας εντυπωσιάζει. Περιμένετε λίγο ακόμη. Έως όντου και άλλοι αδελφοί σας μαρτυρήσουν όπως εσείς. Και τότε θα εκδηθώ, λέει ο Κύριος, το αίμα το αδικό χυμένο επάνω της στην υγεία. Αυτό σημαίνει
ότι τους αντιθέτες, όπως λέει το χωρίο με επανέλθω προς τα διάβασα, εφρανεί εν το ελέη αυτού. Θα τους εφάνει. Με το έλεος ο Κύριος και το έλεος του Θεού δεν είναι άλλο από τη βασιλεία του Θεού. Τι άλλο θέλω. Γι' αυτό σας είπα, μη περιμένετε πλήρη δικαίωση επάνω σε αυτή τη ζωή από τα ατομικά σας συμφέροντα μέχρι τα εθνικά συμφέροντα μέχρι, ξέρω εγώ, σε θέματα όπως είναι η εκκλησία με τα μέλη της. Και προχωρούμε στο 24ο κύκλο. Ωραίων έλεος εν καιρό θλίψεως αυτού. Ως νεφέλε η ετού εν καιρό αυρογή. Τι διαφόρεσες. Ωραίο και δικήτατο είναι το έλεος του Θεού σε καιρό θλίψεως. Μοιάζει με τα σύννεφα που φέρουν βροχή στον καιρό της ανομβρίας και της ξηρασίας. Πραγματικά είναι κάτι πολύ ωραίο. Εδώ αυτό το χωρίο είναι μια κατακλίδα του όλου κεφαλαίου και αποτελεί ένα ύμνο του Θείου Ελέους. Μη φοβόμαστε, ο Θεός είναι δίκαιος. Μη φοβόμαστε. Ύστερα από τον πειρασμό, τον κάθε πειρασμό, δεν βγήκε και αυτό. Δεν βγήκε και αυτό από τα μαρτύρια των χριστιανών. Βέβαια, από την κατάλληλη προσφορά σου στον Κύριο, που λέγαμε στα πρώτα χωρία αυτή του κεφαλαίου, μέχρι την αγόντιστη υπομονή σου ή στις αδικίες των εχθρών. Πάντως, το κέρδος θα είναι ολόκληρο δικό σου. Πράγματι, σε δύσκολες ημέρες, ποικίλων δοκιμασιών, έρχεται το έλεος του Θεού, όπως η προχή στον καιρό της απροχίας. Ευλογητός ο Θεός, θα λέγαμε, που εμείς μπορούμε αυτά να τα επισημαίνουμε και να τα καταλαβαίνουμε και να τα βιώνουμε. Ευλογητός ο Θεός και μεγάλο και ωραίο το έλεος του. Αμήν. Εδώ αγαπητοί μου, τερματίζεται το 305 κεφάλι και να περάσουμε στο 306 κεφάλι. Εις τους πρώτους 17 στίχους του 306 κεφαλαίου αναφέρεται ο Ιερός Συντάκτης σε μία προσευχή. Η προσευχή αυτή είναι υπέρ του λαού του που καταπιέζεται από τις επιβουλές των ανωτρίων. Δηλαδή έρχεται για το λαό του. Για το έθνος. Πρέπει να πούμε εδώ ότι προσευχές που περιέρχονται στην Αγία Γραφή, καθώ είναι τέλος να το προσέξουμε, και που ελέγχθησαν από Αγίους άνδρας και γυναίκες. Η Αγία μου, η Οδύτης και η Πανηγία μας, που είναι η Οδύτης, όταν την προσφώνησε η Ελισάβετ, η συγγενής της, αποτελούν πρότυπα προσευχής για τους πιστούς όλων των αιώνων και όλων των εποχών. Πρότυπα, σας θέλω να προσοχή. Παρότι ελέγχθησαν περιστατικά, όμως πολλές θέσεις από αυτές τις προσευχές έχουν μια ξεχωριστή επικαιρότητα διαχρονικά. Ισχύουν δηλαδή διαχρονικά. Σε κάθε εποχή δηλαδή. Κάποιοι στίχοι μέσα σε αυτές μπορούν να γίνονται και προσωπική μας προσευχή. Το ψαλτήρι, παραδείγματι, ολόκληρο το ψαλτήρι, το οποίο η Εκκλησία μας χρησιμοποιεί ολόκληρο, στη διάρκεια μιας εβδομάδας. Θα το ξέρετε αυτό, ότι το πρωί λέμε το Σαββάτο, τους τελευταίους ψαλμούς, το τελευταίο κάθισμα, και το απόγευμα από την αρχή το ψαλτήρι. Για να τελειώσει, από κάθε μέρα λέμε κάποιους ψαλμούς, για να τελειώσει το επόμενο Σάββατο το πρωί. Το ψαλτήρι είναι
ο μεγάλος εκείνος ημώνας παντός καρπού και παντός ανθέρω. Με λίστα θέματα της προσευχής θα βρεις οπωσδήποτε μέσα στο ψαλτήρι των ελευθεριών. Οπωσδήποτε. Και μπορεί και μην να χρησιμοποιεί ή ολόκληρος των ψαλμών ή ακόμα να χρησιμοποιεί κάποιους ήχους και θα βρίσκει πάρα πολύ ανακούφιση, πραγματικά. Έτσι, η χρήση τους στη λειτουργική ζωή της Εκκλησίας είναι γνωστή. Για παράδειγμα, σας αναφέρω το μελικοστό ψαλμό. Ποιος δεν λέει το μελικοστό ψαλμό? Δεν λέει τον Θεός, τον Θεό, κλπ. Ποιος δεν λέει το ψαλμό αυτό? Μόμενα, να μην καταλάβει τόσο γρήγορα, παρατρέχουμε τις έννοιες και δεν ξέρουμε που υπάρχει μένας πλούτος και στον κάθε στίχο. Αν έπρεπε να φτιάξουμε τον περιπτωστό ψαλμό να τον αναλύσουμε, δεν ξέρω αν θα μας έρθει, αγαπητοί μου, ένας χρόνος. Ένας ακριβέντος χρόνος. Ναι. Αλλά ένας καλά προσεκόμενος, πάντοτε προσέχει, δεν είναι το να πούμε μεγάλη προσόρμα. Λέει ο Άγιος Άγιος Ήρος, πρέπει να κατανοήσει την ευτροπία προσέκτηση. Τι ωφελεί, λέει ο Απόστολος Παύλος, να πω ό,τι θα πω, όταν ο άλλος δεν ξέρει να πει, δεν μπορεί να πει το αμήν. Δηλαδή, έτσι να γίνει, μα δεν κατάλαβε. Φαινόμαστε τους είναι προτιμότερο λοιπόν λιγότερα να προσευχηθούμε, δηλαδή λιγότερα σε μακρύτερο χρονικό διάστημα, ακριβώς για να μπορούμε να κατανοούμε και εκείνο το οποίο διαβάζουμε αναφέροντας την προσευχή μας. Έτσι δεν υπάρχει θέμα να το ξαναπώ που να μην αποσχολεί τον πνευματικό άνθρωπο από το ψευδί. Έχουμε και τον Αγίο προσευχές. Ναι, πάει μέσα από το εκεί που διαβάζεται τα άπαντά του, εκεί κάπου σε ένα σημείο της ομιλίας του διακόπτεται, λέει ευχή και έχει έναν δυο στίχους, ας πούμε, μιας προσευχής. Θυμάμαι μια τέτοια ευχή από τον Άγιο Σάκρος Ήρων που λέει και είναι παραμένως από το ψαλτή, που λέγει «Συ Κύριε φωτίζεις το σκότος της ψυχής μου». Τέλος, έως το τιμόνι. Τι Κύριε θα φωτίσεις το σκοτάδι του ψαλτήρι. Το ψαλτήρι μιλεί για μας το σπίτι σας. Και ας είναι δίπλα και η ερμηνεία, γιατί φιλολογικά το ψαλτήρι είναι αρκετά δύσκολο. Η πιο μικρή ακολουθία αγαπητοί μου της Εκκλησίας μας, όπως είναι το μικρό απόγευμα, περιέχει ήδη τρεις ψαλμούς. Η πιο μικρή ακολουθία. Είναι ο 50ος ψαλμός, είναι ο 61ος ψαλμός και ο 100ος και 40ος δεύτερος ψαλμός. Καταλαβαίνετε τώρα άλλες αποδοχές που είναι μεγαλύτερες πόσους ψαλμούς περιέχουν. Όπως κάποτε οι μαθητές του Κυρίου ζήτησαν, τον πήρε τον σύνδεδο και του ζήτησαν να τους μάθει να προσέχουν. Και τον τρόπο και το περιεχόμενο. Και τον τρόπο και το περιεχόμενο. Και ο Κύριος τους επίδαξε από το ζήτηση. Και η λεγόμενη κυριακή προσευχή. Πάτε ημών, ένιξε ο ένιξ και το καθένα. Να αποκαλούμε τον Θεό Πατέρα. Να μας συγχωρήσει. Με την προϋπόθεση ότι και εμείς έχουμε συγχωρήσει άλλους. Έχουμε αυτή την εντέξη. Να μας δώσει τον Άγιον ημών των Ευγιούσων, όλη της ουσίας μας άνθρωπος, που όπως λένε οι πατέρες δεν είναι μόνο το κοινό ψωμί, αλλά είναι και το μυστήριο της Θείας Ευχαριστίας και ούτω καθεξής. Πρέπει λοιπόν ότι οι προσευχές των Αγίων, που είναι κατασπαρμένες στην Ιερογραφή, αλλά και στην πατρική θεολογία, μας είναι τόσο χρήσιμες για να πούμε στοιχεία. Βέβαια αυτή η προσευχή του ουσιαστικού
σειρά δεν θα την αναλύσουμε, γιατί θα θέλαμε πάρα πολύ χρόνο. Αλλά επιτρέψατε μου να σας τη διαβάσω. Θα σας διαβάσω την απόδοση και όχι το κείμενο. Και ακόμη θα δίνουμε μόνο σε τρία θεμελιώδη σημεία αυτής της προσευχής. Λοιπόν, και πολύ γρήγορα θα διαβάσω. Ελέησον μας, Δέσποτα Θεέ, όχι μόνο των Ιουδαίων, αλλά και πάντων των εθνών και δημιουργημάτων, και από το ύψος της δόξης σου ρίψε το βλέμμα σου και δια της ακαταλληλική του δυναμικού σου έβγαλε τον προσέ φόβον εις όλα τα έθνη. Ύψωσε την παντοδύναμον χείρα σου εναντίον των ξένων εθνών και ασύρουν τάχα δια των πραγμάτων την κρατιά δυναμή σου. Όπως δηλαδή άλλοτε έδειξας την αγιότητά σου και ενοξάστης ενώπιον αυτών δια της αυμαστής προστασίας σου, προς εμάς έτσι και τώρα ήρθε να δείξεις το μεγαλείο σου ενώπιον μας δια μέσου αυτών, τιμωρών την καθημών αδικίαντων και καταπίεσήν του και ας σε γνωρίσουν δια της πείρας και των πραγμάτων, όπως και εμείς αναγνωρίσαμε και εμάθαμε ότι δεν υπάρχει Θεός άλλος εκτός από σένα, Κύριε. Δείξε νέα σημεία μαρτυρούντα την δύναμή σου και ενέπισον άλλα θαυμαστά έργα, δόξασον δι' αυτόν την παντοδύναμον χείρα σου και των δεξιών βραχιονά σου. Σήκωσε τον θυμόν σου και εκδήλωσε την οργή σου, βγάλε από τη μέση των αντιδικών σου και κονιορθοποίησε τον εχθρό σου. Επιτάχυνε τον χρόνο της συμμορίας και ενθυμίσου τα μεθόπου δοθήσας εις τον Ισραήλ υποσχέση σου και άλλοι ας διακηρύττουν, συγγνώμη, και όλοι ας διακηρύττουν τα μεγάλα και θαυμαστά έργα σου. Εκείνος δε που θα διαφύγει και θα διασωθεί, ας καταφαγωθεί από την καταγγέλση ως πανφάγων πυρ κορμή σου. Και αυτοί οι οποίοι καταπιέζουν και κακοποιούν τον λαό σου, ύστερα έβρουν την καταστροφή. Σύνδεσμοι και θαλάσσιων που είναι άρχοντες των εχθρών μας, οι οποίοι γεμάτοι αγωνισμό λέγουν δεν υπάρχει κανείς άλλος εκτός από εμάς. Συνάντησε όλα στα σπηλά του Ισραήλ του Ιακώβ και κάμε τους πάλι κληρονόμους της χώρας των, όπως ήσαν απ' αρχής και εχθρόνων παλαιών. Ελέησον, Κύριε, τον λαό, ο οποίος έχει ονομαστεί με το όνομά σου και τον Ισραήλ, τον οποίο παρομοίασας με πρωτότοπον Υιόν σου. Εσπλαχνίστητη την πόλη της την οποία υπάρχει ο Άγιος Λαός σου, την Ιερουσαλήμ, τον τόπο της αγαπάμψεως και κατασκηνώσεως σου. Γέμισε τη Σιών με τις διηγήσεις των καταπληκτικών ενεργειών σου και την μαρτυρία της ευνοίας σου υπέρ εκείνων οι οποίοι εξαρτής είναι δημιουργήματά σου και κληρονομία σου και ελέγχθηκε πλήρωσαν τας προφητείας οι οποίοι ελέγχθησαν εν το όνομα σου. Δώσ' ανταμοιβή και μισθών εις εκείνους οι οποίοι με θυπομορρητικής ελπίδος σε περιμένουν και οι προφήτες σου, δια της πραγματοποιήσεως των όσων προείπων, ας αποδειχθούν αξιόπιστοι. Εισάκουσον, Κύριε, την προσευχή των δούλων σου, σύμφωνα με την ευλογία την οποία έδωκε ο Αρών, η
για τον λαό σου και ας μάθουν όλοι όσοι είναι επιβλητείς ότι εσύ είσαι ο Κύριος, ο αιώνιος Θεός. Αγαπητοί μου, από αυτήν την προσευχή, για να μην αφήσουμε ένα κενό στο όλο βιβλίο που αναλύουμε τη Σοφία Στράτου, επιτρέψτε να δούμε μόνο, όπως σας είπα, τι είναι μία ελληνομία. Ελέγξον ημάς, δέσποτα, ο Θεός πάντων. Είδατε, ο Θεός πάντων. Εμπιστεύετο ότι η θεή των εθνών είχαν ενδιαφέρον μόνο από τον τόπο εκείνο που ελατρεύονται. Φερειπή, η θεή πολλή είχαν σημασία και τους έγινε. Δεν μπορούσαν να έχουν σημασία για άλλους λόγους, άλλο ότι βεβαιγενέστερα, ήδη από τους χρόνους του Μεγάλου Αλεξάνδρου, στους λεγόμενους ελληνιστικούς χρόνους, έχουμε ένα ταξίδι των Θεών, να πηγαίνουν από τη μία χώρα στην άλλη. Ναι, και έτσι έχουμε θεότητες, οι οποίες ήσαν στην Αίγυπτο. Οι ελληνικούς θεότητες ταξιδεύουν και την Ιταλία και το καθεξής. Εδώ θα πάτε στο δύο. Θα δείτε, θα είναι ένας ναός που ήταν, κάτι λήψη να σώζονται, προς τη μήνη της Ίσιδος. Η Ίσιδος ήταν θεότης τον ίδιο. Όλοι οι Ελλάδοι είναι η δίδυτα σε εμάς τους Έλληνες. Έτσι λοιπόν ελαλάσσονται οι θεοί των λαών και των εθνών. Πάντως όμως πίστευαν ότι κάπου οι θεοί μένουν στον τόπο τους και ότι φροντίζουν μόνο για τον τόπο. Κάτι ανάλογο μην νομίζετε, επίστευαν και οι Εβραίοι. Και ότι δεν ήταν δυνατόν ο Κύριος, ο Άγιος του Ισραήλ, ο Διαφέρον, να μπορούσε να είναι και Θεός των εθνών. Άπαπα. Εξάλλου ήσαν τόσο φανατισμένοι οι Εβραίοι σε αυτό το σημείο, ώστε μπορούσαν πραγματικά ένας ο οποίος θα έλεγε ότι ο Θεός είναι όλων των εθνών, ακόμη και με την πολιτική. Έτσι εμείς οι Έλληνες λέμε, μέχρι σήμερα το λέμε, ο Θεός της Ελλάδας. Δεν ξέρω γιατί το λέμε αυτό. Μην το λέμε. Ότι ο Θεός της Ελλάδας δεν θα πείσει την πατρίδα μας να πάθει τούτη εκείνη την περιπέτεια. Να λέμε ο Κύριος του ουρανού και της γης, γιατί απλούστατα είναι Θεός όλων των λαών, όλων των εθνών. Εδώ η απάντηση είναι όπως λέει στην προσευχή του αυτή, όπως είναι, ο Θεός πάντων, είδατε πάντων. Είναι εκείνο που λέει ο Απόστολος Παύλος και στην προς Ρωμαίους επιστολή του, ο «Ον επί πάντων Θεός». Ο Θεός που είναι απάντων σε ομιλία του Απόστολος Παύλος, τον Άγιο Παύλο, απέκτησε. Και ο Κύριος Ιησούς Χριστός απέστειλε τους μαθητάς του σε όλα τα έθνη. Να βαπτίζουν εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Βλέπετε εμείς σαφώς εδώ ότι δεν μπορούμε να πούμε ότι είναι μόνο τον Ελλήνων Θεός και δεν είναι όλων των εθνών το Θεός. Έτσι και ο λόγος του Κυρίου και γεννήσετε μία ποιμή ή στιγμή σε ποιο άνθρωπο πρέπει. Προσέξτε όμως εδώ κάτι. Πολύ προσέξτε εδώ από το σημείο ερωτητή. Ο μισόκαλος διάβολος θέλοντας να ματαιώσει την παγκοσμιότητα του χριστιανισμού και της Εκκλησίας, να μειώσει και να ματαιώσει, επενόησε και ενέπνευσε τον γνωστό μας οικουμενισμό. Ο οικουμενισμός διδάσκει ότι όλες οι θρησκείες, η καταπεινόηση, μόνο μια θρησκεία η καταποκάλυψη, ο χριστιανισμός. Και η θρησκεία των Εβραίων δεν είναι παρά ο χριστιανισμός είναι συνέχεια της θρησκείας των Εβραίων, δεν έχουν δύο θρησκείες. Γιατί η θεότητα κάθε θρησκεία καθορίζει τη θρησκεία. Τη στιγμή που είναι ο ίδιος ένας ο Θεός που πίστευαν οι Εβραίοι και έδωσε τον νόμο στον Μωυσή και λοιπά και λοιπά και έχουμε συνέχεια
και βλέπουμε τον Μωυσή και τον Ηλία στο όρος Σαβόρ μέσα με τον Κύριο μεταμορφωμένο. Ένας Θεός. Αυτός κύλησε. Αλλά όλες οι άλλες θρησκείες είναι κατευθυνόνες. Δηλαδή, εγκαινόησε μια άνθρωπη αυτό που πιστεύω. Έτσι λοιπόν, είναι θρησκείες ενδοκοσμικές. Ο χριστιανισμός όμως είναι θρησκεία εξωκοσμική. Και αποκαλύπτεται δηλαδή ο Θεός, ο αληθινός Θεός εις τους ανθρώπους. Έτσι, έρχεται τώρα ο Οικουμενισμός να πει ότι όλα αυτά τα ακούμε κάτι λίγο και λιγάκι και που δεν τα ακούμε. Τι θα πει λέει ο Ιούδας, τι θα πει ο Άνθος, τι θα πει εκείνο. Όλοι πιστεύουν σε έναν Θεό. Τώρα ποιος μπορεί να είναι ένας Θεός, άλλο παράδειγμα. Βάζουμε δηλαδή όλες τις θρησκείες σε μία χωάνη και κάνουμε ένα χαρμάνι. Δαιμονικότητα η εκδίκηση δεν θα μπορούσε να υπάρξει από την παγκοσμιοποίηση των θρησκειών. Παγκοσμιοποίηση πρέπει να μπορεί να μεταφέρει των θρησκειών. Και είναι η νοθεία του αληθινού με το ψευδέστο. Και αυτά ενεργούνται παραγωγή στην εποχή μας. Και πρέπει πάρα πολύ να προσέξουμε, πάρα πολύ. Ο Οικουμενισμός δεν είναι στην πόρτα. Έχει μπει στο λαό μας και ας το προσέχουμε αυτό. Γι' αυτό θα λέμε ο Άγιος Τριαδικός Θεός για να ξεχωρίζουμε την εξαποκαλύψεως πίστη μας για όλα εκείνα τα οποία προσπαθούν να κατασκευάσουν, να μας τα σεβίρουν, να μας τα νοδεύσουν και φυσικά να μην υπάρχει η σωτηρία. Εδώ όμως πρέπει να τελειώσουμε. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ πολύ.